δεν έχουμε παρά να ευχηθούμε εκ βάθους καρδίας τα έτοιμα να είναι πολλά, να είναι δημιουργικά, να είναι καρποφόρα, να έχει υπομονή, να έχει δύναμη για να συνεχίσει αυτό το έργο το οποίο οδηγεί τους ανθρώπους στη μακαριότητα της Βασιλείας του Θεού. Οι οποίοι ήρθαν να συνεορτάσουν μαζί την εορτή του Αγίου Ιωάννου Χρυσοστόμου. Και καθηκόντως εκφράζω τις ευχαριστίες μου. Εγώ Η Εκκλησία μας τιμά και πανηγυρίζει σήμερα τη μνήμη του Θεοφόρου, πατρός Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου. Η μέρα η σημερινή τιμής και χαράς και για την Ιερά Μητρόπολη Μεσσηνίας, αφού άγει τα ονομαστηριά του εκτός ποιμενάρχης μας Μητροπολίτης Μεσσηνίας Χρυσόστομος. Το έχω ξαναπεί, η μέρα αυτή δεν προσφέρεται για δηλώσεις από πλευράς της τοπικής εκκλησίας. Σήμερα για τον επίσκοπο της τοπικής εκκλησίας ομιλεί το ποιμνιό του. Ας περιοριστούμε λοιπόν σε ευχές. Και ας ευχηθούμε στον Ποιμενάρχη μας τα έτη του να είναι πολλά, καρποφόρα, με υγεία και δύναμη, προς δόξαν Θεού και όφελος της Αγιωτάτης Εκκλησίας της Ελλάδος. Ξέρεις. Καφέ και νερό.